Οχ, τι είναι αυτό? Παιδιά, βοήθεια! Τα λαμπούμπου μας τα πήγαγαν! Βοήθεια, δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Ναι, περιορίσια. Κοιτάξτε πόσο καταραμένο φαίνεται! Λοιπόν, εγώ λέω παιδιά να προσπαθήσουμε να ξεφύγουμε. Εσείς τι λέτε? Όχι, Λοή, όλα θα μείνουμε για πάντα στη φυλακή. Ωραία. Να, μια σκάλα. Ανεβείτε. Μας βάζει σε μια πύλη. Μια πύλη. Ωχ, εδώ πρέπει να κάνουμε παρκούρ από ό,τι έχω καταλάβει. Ναι. Τρέχα. Λέτε να μας κυνηγάνε τα λαμπούμπου. Ναι. Ωχ, μακάρι όχι. Ωχ, εδώ τι κάνουμε? Ωχ, Νομίζω πατάμε αυτό το πι εδώ πέρα. Λάβα, παιδιά. Πρέπει γρήγορα να μην πέσουμε μες στη λάβα. Ω, ξέρω τι είναι το λαμπούμπου. Το λαμπούμπου. Ναι, ξέρω. Αναστασία, ο Λαμπούμπου Άγγελος λέγεται. είδε ένα λαμπούμπου. Είχε δίκιο. Θα μας κυνηγήσει το Νομίζω- λαμπούμπου. Περίμενε. Πρέπει να βρούμε ένα Πρέπει σχέδιο. να πατήσουμε εκείνο το κουμπί. Ναι, συμφωνώ. Και μετά να ανεβούμε έτσι προς τα πάνω και να Τρέχουμε. ανεβούμε πέρα. Με κυνηγάει, βοήθεια. Και εμένα. Και ένα. Παιδιά, με έπιασε. Όχι, είσαι καλά. Τρέχα, Άγγελε. Να, η πόρτα. Γρήγορα. Τι είναι αυτό το μέρος? Το έχω δει. Ανοίγετε τη δεύτερη πόρτα. Τη δεύτερη. Παίρνουμε αυτή. Καλέ. Δεύτερη και πήγαινε κάτω. Αυτός άλλος το είχε κάνει παλιότερα. Και να Ναι. το δράσει κι αυτός. Ωραία, πρέπει να σκάψουμε. Ναι, κάτσε, κάτσε. Όχι, όχι, βρωμίσουν τα ρούχα μου τώρα με όλα αυτά τα χώματα. Πραγματικά, φόρεσε και καινούργια ρούχα. Ωχ, παιδιά, αυτό δεν είναι καθόλου καλό. Κοιτάξτε. Έχει πάλι λάβα κάτω. Όχι, όχι, δεν θέλω να κάνω στη λάβα. Τι κάνεις, έλα τώρα. Ω, Κοίτα, σπάει. αυτό εδώ πέρα, παιδιά, σπάει. Πρέπει να είμαστε πολύ γρήγοροι. Ναι, εγώ έχω περάσει. Εσύ το έχεις περάσει ήδη. Ναι, Ο Άγγελος είναι πολύ προ. ναι, είδατε. Έλα, Αναστασία, Νου. θα τα καταφέρουμε. Τι είναι αυτό? Είναι μια μπάλα και δεν πρέπει να μας πιάσει λογικά. Καλέ, το κεφάλι μου. Περιμένετε, περιμένετε. Θα σε περιμένουμε, Άγγελε, θα σε περιμένουμε εδώ πέρα από τη σκάλα. Ουφ, ήρθα κι εγώ. Ευτυχώς, παιδιά, τρόμαξα πάρα πολύ. Μέχρι τώρα είναι πολύ τρομακτικά. Τι να κάνουμε, παιδιά? Τελικά τα λαμπούμπου είχαν πιο πολύ μυαλό από ό,τι νομίζαμε. Ωχ, πάλι μας κυνηγάνε, λαμπούμπου, τι θα κάνουμε? Πιάστηκα και έχει μια πολύ περίεργη σκάλα, να προσέχετε. Εμένα με κυνηγάει. Ναι, ναι. Φοβάμαι. Βρήκα τη σκάλα. Ουφ, βέβαια είναι σπασμένη, αλλά τη δουλειά της τι κάνει. Γεια σας, παιδιά, τα κατάφερα. Γεια σας. Μπράβο σου, μπράβο σου. Ευχαριστώ πάρα Ελάτε πολύ. πάνω. Κοιτάξτε. Ελάτε. Ένα κουμπί. Τι γίνεται εδώ, να το Ο πατήσω. Άγγελος πετάει. Bye bye, παιδιά. Νομίζω πάτησε το κουμπί. Να το πατήσω κι εγώ. Α! Και εγώ πετάω. Όχι, μην το πατήσεις. Πάτα το μου. Η Ερατό που είναι? Ερατό, είσαι καλά? Στην αρχή έπεσα μέσα σε ένα μαύρο, αλλά τώρα είμαι καλά. Γεια σας, παιδιά. Είναι πολύ τρομακτικό αυτό το κόκκινο. Κοιτάξτε, παιδιά. Ωχ, Αναστασία, είσαι καλά, ζεις? Θα πεθάνω σε λίγο από ό,τι φαίνεται. Όχι. Περιμένετε. Σε περιμένουμε, Εσύ Άγγελε. το Άγγελος Άγγελος. Παιδιά, κοιτάξτε, εδώ πέρα αυτά τα καταραμένα λαμπούμπου έχουν πάρτι, έλεος. Έλεος. Ήρθα κι εγώ. Ουφ. Παιδιά, αυτά τα λαμπούμπου αξίζουν να πάνε φυλακή. Το αξίζουνε. Πραγματικά. Ω, Το βρήκα. Παιδιά, εδώ Νομίζω. πέρα λέει ψάξτε μία σκάλα. Έλεος αυτές τις σκάλες. Έχουμε ανεβεί 100.000 σκάλες. Ισχύει. Όποιο λαμπούμπου το έφτιαξε αυτό, αγαπάει πάρα πολύ τις σκάλες, παιδιά. Πραγματικά. Λάζει πάντα κάλες. Τι θα φανταστείτε, πάλι μια σκάλα. Έλεος με τις σκάλες. Όπα, πρέπει να ανεβούμε εδώ πέρα λογικά. Παιδιά, πάλι σκάλα. Μην μου παγάλει λίγο. Τι άλλο θα σκεφτούν αυτά τα καταραμένα λαμπούμπου. Γράψτε στα σχόλια. Εσείς έχετε λαμπούμπου. Και άμα ναι, πόσα. Ναι, πόσα. Αλλάξτε πλέλος. Για ποιο λόγο να κλείσουν εμάς τους τρεις στη φυλακή. Δεν τους έχουμε κάνει κάτι. Νομίζω ξέρω τι κάναμε. Δεν έχω ανεβάσει τραγούδι λαμπούμπου. Γράψτε στα σχόλια. Θέλετε να ανεβάσω τραγούδι λαμπούμπου. Ναι, λεβίβι, λεβίβι. Αναστασία! Ο Άγγελος βρήκε ένα λαμπούμπου και το πήρε. Μες στο παιχνίδι. Όντως. Ναι, δεν ξέρω που το βρήκε. Αλλά φαίνεται άκακο.
Ελπίζω να μην δούμε κι άλλες σκάλες. Ναι, συμφωνώ παιδιά, έλεος με τις σκάλες. Παιδιά, να πηδάτε στα άσπρα. Τι είναι αυτό! Τι είναι αυτό παιδιά! Με παίρνει ο αέρας! Τα πόδια μου πονάνε. Κι άλλες σκάλες. Δεν αντέχω άλλο. Άντε πάλι! Εάν ξαναδώ σκάλα, θα φύγω από αυτό το παιχνίδι. Όχι πάλι! Γεια! Γεια! Let's be friends. Τι έχει εδώ! Παιδιά! Με κυνηγάει το πιο σπάνιο λαμπούμπου που υπάρχει! Και εμένα, το ίδιο, βοήθεια! Πάρτε το φαγητοζούκα και ρίξτε το Βοήθεια. βούμα! Πρέπει να πεθάνει αυτό το λαμπούμπου. Ναι! Εγώ το σκότωσα! Ταιριάζεται! Εγώ θα μεθάσει λίγο από ό,τι βλέπω. Όχι, λαμπούμπου, τι μάτος καταλαβαίνω λαμπούμπου, καταλέξω παλιτήρα εκεί. Το σκότωσα! Ναι! Πάνω σου, Αναστασία. Βάτε ένα like επειδή το σκότωσα. Πάμε παιδιά να προχωρήσουμε! Κοντεύουμε! Τι είναι αυτό! Βοήθεια! Βοήθεια! Παιδιά, πέρασα πάνω από λάβα! Παιδιά, τι ήταν αυτό? Καλή σκάλα! Όποιο λαμπούμπου το έφτιαξε αυτό, του άρεσε πάρα πολύ η λάβα και η σκάλα. Πραγματικά! Και παιδιά, κι άμα έχετε φτάσει μέχρι εδώ πέρα, γράψτε στα σχόλια λαβοσκάλα. Λέει exit. Μήπως είναι η έξοδος? Άντε Όχι, πάλι πρέπει αυτοί να- οι μυστήρες. Έχει λέιζερ, κοίτα πάνω! Καλή σκάλα! Δεν αντέχω άλλες σκάλες. Παιδιά, δεν αντέχω να κατεβαίνω αυτές τις σκάλες. Τελευταία σκάλα, πρέπει να τα καταφέρω. Yes! Το κατάσαλα αυτό. Εγώ πρέπει να τα καταφέρω. Ναι. Λοιπόν, είμαι έτοιμη παιδιά, 1, 2, 3. Ναι, τα κατάφερα. Ένα πούπου, προσέξτε! Τι είναι αυτό! Ένα λαμπούμπου ρομπότ! Βοήθεια! Πρέπει να τρίξεις τα χέρια! Το μισό! Μου ρίχνεις σφαίρες! Με το χέρι το έριξα παιδιά! Είναι πολύ κοντά μου! Τα κατάφερα! Καλά να τα πάθεις παλιό ρομπότ λαμπούμπου! Άγγελε, εσύ το πέρασες! Ο πέρασε, εντάξει. Το πέρασε και ο Άγγελος, μπράβο Άγγελε! Τώρα είμαι η Αναστασία! Βοήθεια! Bye bye. Από το μισό! Για να σε λέτε και σου με καλά τέτοια φελίδια. Εννοείται, γράψτε μας στα σχόλια άμα θέλετε να αποδράσουμε και από μια άλλη φυλακή, κάποιον άλλον. Αναστασία, Αναστασία. Αναστασία! Τα σκότωσα! Τα σκότωσα! Άγγελε, τα κατάφερε! Ωχ. Μπράβο Αναστασία! Πάμε να βρούμε και τον Άγγελο που έχει πάει πολύ μακριά. Ωχ, Για να εμένα με πήρε και... Τα καταφέραμε παιδιά που δράσαμε από τη φυλακή! Μάντεψε! Κι άλλη σκάλα! Ωχ, όχι! Γιατί μας το κάνετε αυτό? Αν έχει παιδιά, ξέχασα να σας το πω. Κάντε αν θέλετε αυτό που δείχνει το κεφάλι μου. Εγώ έχω μια αίσθηση ότι ο Άγγελος έχει περάσει όλες τις πίστες. Πραγματικά είναι ο πρώτος. Χελικόπτερ, Είναι ελικόπτερο. χελικόπτερ. Επιτέλους αποδράσαμε από τη φυλακή. Πού είστε? Γεια! Ο Άγγελος έχει γίνει σούπερ γρήγορος για κάποιο λόγο. Πώς το κάνεις αυτό Άγγελο? Όντως. Οπότε παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Για σήμερα. Άμα σας Αυτό ήταν το βίντεο. μία Ελπίζω πάτε like και εγγραφή και κουδουνάκι για να μην χάσετε κανένα καινούργιο βίντεο της Ερετός. Και εκτός από αυτό, γράψτε στα σχόλια πόσες φορές ακούσατε σκάλες και λάβα. Ισχύει παιδιά. Έχω πορεία πραγματικά, πόσες φορές να το είπαμε αυτό. Και εμείς ελπίζουμε να μην ξαναβρεθούμε εδώ μέσα. bye bye guys. Bye Και bye. bye bye! Πάνω ίδιο. Τα λέμε στο Love you!